παιδιά τα σκότωσα, δεν το ήθελα. Του κ. Μητράκου, αυτόν που λένε για οδηγό του βουλευτή, έτσι, που έμαθα μετά τι είναι ακριβώς αυτό το παιδί. Αυτός ήρθε μετά. Επιτρέπεται ένας βουλευτής που εκπροσωπεί το κράτος να φέρνεται με αυτόν τον τρόπο και να είναι δυο παλικάρια μέσα στο νεκροτομείο? Έφυγε το παιδάκι μου, πάει για τον άλλο κόσμο και ακόμα το καρτηρώ. Είναι αλήθεια ότι έχουμε πρόβλημα με την ποιότητα και στον δημοσιογραφικό και στον πολιτικό κόσμο. Φαντάζομαι ότι αυτό δεν το αμφισβητεί κανένας. Και σήμερα τουλάχιστον από το ρεπορτάζ που έχουμε, το οποίο δεν μπορεί να αμφισβητηθεί τουλάχιστον, γεννάει το ερώτημα πώς γίνεται η επιλογή των προσώπων στα κόμματα. Θα σας παρουσιάσουμε το βαθύ πολιτικό, υποκριτικό ελληνικό κράτος. Κυρίες και κύριοι, ο Γιάννης Βαθιάς καταγγέλθηκε στην εκπομπή μας. Εδώ είναι οι κύριοι οι οποίοι είχαν κάνει την καταγγελία ότι με το αυτοκίνητό του σκότωσε σε τροχαίο 2 νέα παιδιά 30 ετών. Βγήκε από την πορεία του και χτύπησε μια μηχανή στην Εθνική Οδό Αθηνών-Λαμίας και τα 2 παιδιά έμειναν στον τόπο. Το ένα πέθανε καθοδόν προς το νοσοκομείο. Και προσπάθησε αμέσως να αποσύσει τις ευθύνες από πάνω του. Αντιλαμβάνεστε πόσο βαρύ είναι το ατόπιμα για τον πολιτικό, παρουσιάζοντας ως οδηγό τον αστυνομικό που τον συνόδευε. Και δυστυχώς έχουμε εμπλοκή δημοσιογράφων που τον κάλυψαν από το τηλεοπτικό κανάλι, δικαστών οι οποίοι σιώπησαν, και θα δείτε πώς έπαιξαν το παιχνίδι του πολιτικού, και λοιπόν φίλων και τεθλιμμένων συγγενών. Το δυστύχημα έγινε στις 22 Νοεμβρίου του 2002 στην Εθνική Οδό, όπως σας είπα, και επειδή υπάρχει εκτός από τη θεία και η ανθρώπινη δίκη, πριν από 10 ημέρες ο κύριος Γιάννης Βαθιάς καταδικάστηκε σε φυλάκιση 5 ετών και 10 μηνών χωρίς αναστολή για ανθρωποκτονία από αμέλεια κατά συρροή, επειδή τα άτομα ήταν 2. Εμείς σεβόμαστε το τεκμήριο της αθωότητας, διότι είναι πρωτόδικη η απόφαση. Αλλά έχει σημασία να δείτε τι συνέβη. 3ετή στέρηση των πολιτικών δικαιωμάτων. Άσκησε έφεση και αφέθηκε ελεύθερος. Η σύζυγός του καταδικάστηκε σε 8 μήνες και 1 χρόνο στέρηση πολιτικών δικαιωμάτων. Και ο αστυνομικός του Δημήτρης Μητράκος καταδικάστηκε σε 6 μήνες φυλάκιση για υπόθαλψη. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. ...22 Νοεμβρίου του 2002, 6:30 το απόγευμα. 2 αδελφικοί φίλοι, ο Παύλος Μπέλογλου και ο Χρήστος Καλόγυρος, επιστρέφουν στο σπίτι του στη Λαμία με τη μηχανή του Παύλου. Στο αντίθετο ρεύμα ταξιδεύει με το αυτοκίνητό του ο βουλευτής χθιότητας του Πασόκ Γιάννης Βαθιάς. Το αυτοκίνητο μετά από μια προσπέραση βγαίνει στο αντίθετο ρεύμα και συγκρούεται με τοπικά με τη μηχανή. Ο Παύλος, 33 ετών, σκοτώνεται ακαριέα και ο Χρήστος, στα 31 του, θα αφήσει την τελευταία του πνοή στο ασθενοφόρο. Στο αυτοκίνητο, ο βουλευτής Βαθιάς και η σύζυγός του που βρίσκεται στο διπλανό κάθισμα τραυματίζονται ελαφρά. Από το σημείο αυτό αρχίζει το δράμα των οικογενειών του Παύλου και του Χρήστου. Τα παιδιά τους χάνονται, αλλά μαζί με αυτά χάνεται και η αλήθεια. Σε όλες τις ανακριτικές διαδικασίες, ως οδηγός του βουλευτικού οχήματος, εμφανίζεται ο αστυνομικός της προσωπικής φρουράς του βουλευτή, Δημήτρης Μητράκος. Παίρνει επάνω του όλες τις ευθύνες, δεν συγκινείται ποτέ από τις εκκλήσεις των 2 οικογενειών για να πει την αλήθεια και προστατεύει μέχρι τέλους τον Γιάννη Βαθιά. Οι ελπίδες των συγγενών των 2 νεκρών εναπόκεινται στη δικαιοσύνη. 4 χρόνια μετά,
Στις 21 Δεκεμβρίου 2006 η δικαιοσύνη δίνει ηχηρή απάντηση. Η έδρα αποφασίζει. Γιάννης Βαθιάς, ποινή 5 χρόνια και 10 μήνες φυλάκιση χωρίς αναστολή, καθώς και τριετή στέρηση των πολιτικών του δικαιωμάτων. Για ανθρωποκτονία από αμέλεια, ψευδορκία, ηθική αυτουργία σε υπόθαλψη εγκληματία, ψευδή αναφορά σε αρχή. Αγγελική Παρασκευοπούλου, σύζυγος βουλευτή, ποινή 8 μήνες φυλάκιση με αναστολή, καθώς και μονοετή στέρηση των πολιτικών της δικαιωμάτων, για ψευδορκία. Δημήτρης Μητράκος, ποινή 6 μήνες φυλάκιση με αναστολή, για υπόθαλψη εγκληματία. Ο Γιώργος Μπέλογλου και ο Δημήτρης Καλογύρου είναι εδώ κοντά μας για αυτή την υπόθεση. Είναι αλήθεια ότι σας πικράναμε όταν σας είπαμε την πρώτη φορά που συναντηθήκαμε ότι θα πρέπει να περιμένετε λίγο να βρει η δικαιοσύνη, να βγάλει η δικαιοσύνη την πρώτη τουλάχιστον απόφαση, για να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε εκτενώς όλη αυτή την στημένη φάμπρικα και την ιστορία. Διότι ανθρώπινο είναι να συμβεί ένα δυστύχημα. Και κανένας δεν θέλει να σκοτώσει ούτε να αφαιρέσει ανθρώπινες ζωές. Ανθρώπινο δεν είναι να προσπαθείς να αποσύσεις τις ευθύνες από πάνω σου γιατί είσαι πολιτικός. Και μάλιστα θα έλεγα ότι, κύριε Οικονόμου, ότι έχεις περισσότερη ευθύνη από έναν απλό πολίτη να πάρεις, να αναλάβεις τις ευθύνες. Θεωρητικά έτσι είναι. Θεωρητικά έτσι. Έχεις χρέος να αναλάβεις τις ευθύνες των πράξεων σου. Το να είσαι δυνατός άνθρωπος και να κάνεις αυτό που πρέπει δεν έχει σχέση με το αν είσαι πολιτικός. Υπάρχουν πολιτικοί που έχουν πιο δυνατό χαρακτήρα, δημοσιογράφοι κλπ. Και άλλοι που έχουν πιο αδύνατο. Έτσι. Στην πολιτική όμως, εάν συλληφθείς να λες ψέματα για τέτοιες ιστορίες, όταν αφαιρείς έστω και αθελά σου ανθρώπινες ζωές, το κόστος είναι φοβερό, έτσι δεν είναι, κύριε Έξερ? Έτσι. Είναι απλό. Κούλα Καλογύρου είναι μητέρα ενός από τους επιβάτες της μοτοσυκλέτας. Πάμε να δούμε τι μας είπε. Δεν φέρθηκε άνθρωπος. Εδώ ένα γατάκι σκοτώνεις ή ένα πολλάκι και τρέμεις και λες κάτι έκανα. Αυτός σαν άνθρωπος, 2 παιδιά, λεβεντόπαιδα με αρχές από οικογένειες, και δεν συγκινήθηκε αυτός να κάνει κάτι και να πει ναι ρε παιδιά τα σκότωσα, δεν το ήθελα. Γίνονται συνήθως τροχαία. Παραγέλαγε, Γιώργο μου, στο νοσοκομείο, να τα θυμηθώ για να μην τα ξεχάσω. Γέλαγε και έλεγε πώς είστε κύριε Βαθιά? Τον ρώταγανε. Είμαι μια χαρά. Είχα καλό αυτοκίνητο, καλής τεχνολογίας, μια ιερόσακους, και είμαι μια χαρά. Γλιτώσαμε. Ναι, αλλά όμως όταν τον ρωτήσανε όμως για τα παιδιά, μια κυρία στο διάδρομο που τον είχαν βάλει ένα κουλάρο δίθυμ, τον έβαλαν ένα κουλάρο. Τον έβαλαν ένα κουλάρο, δείχνει ότι χτύπησε. Ποιο χτύπησε? Ήταν μια χαρά ήτανε. Ας ήταν και εμένα το παιδί το δικό μου και τον Μπέλογλου τόσο χτυπημένα και θα άναβα λαμπάδι σύσαμε τον Μπόιμ. Λοιπόν, και τον ρωτούσαν Γιώργο μου και έλεγανε πώς είσαστε? Λέει μια χαρά, λέει είμαι. Λέει τα παιδιά πώς είναι? Και λέει να το πω, άστος. Επιτρέπεται ένας βουλευτής που εκπροσωπεί το κράτος να φέρνεται με αυτόν τον τρόπο και να είναι 2 παλικάρια μέσα στο νεκροτομείο? Εγώ ξέρεις πως το έφτιαξα, Γιώργο μου, αυτά και τα 4 τα παιδιά και η μάνα των αλλών των παιδιών με τα σκουπίδια της Λαμίας. Καθάρισα όλο το νομό Φθιώτιδος, Γιώργο μου, και όλα τα χωράφια της Λαμίας και όλα τα εργοστάσια για να τα φτάσω να τα κάνω άνθρωποι. Τα έφτιαξα άνθρωποι σωστοί. Τα έφτιαξα με κύρος τα παιδιά μου. Δεν τα έφτιαξα αλήθεια λοποδίτο όπως ήταν αυτός. Δεν φέρθηκε ωραία. Δεν σας πήρε ούτε ένα τηλέφωνο? Ένα τηλέφωνο όχι. Παρά ήθελε μετά από 3-4 μέρες, έστειλε μια κομπάρα του, δεν ξέρω τώρα ποια ήτανε, να μας ζητήσει συγγνώμη. Τότε έπρεπε να τη ζητήσει τη συγγνώμη. Δεν του δειχτήκαμε. Δεν την ήθελα τη συγγνώμη. Ήθελα τότε να έρθει δημοσίως εκεί που τον πήγανε στο νοσοκομείο να πει ρε παιδιά δεν το ήθελα, αφήστε με μένανε. Κοιτάξτε τα παιδιά, σκότωσα 2 παιδιά. Παρά μου λέει ότι είχε οδηγό. Ποιος οδηγός ήταν μέσα?
Εμείς την ψένουμε τα δαχτυλά μας, Γιώργο μου. Εμείς δεν ήξερα, και εγώ που δεν ξέρω που οδήγεις, μόλις είδα την κασέτα ανατρίχιασα. Πήρα το κουστούμι από την κρυμάστρα και τον έντυσα γαμπρό και τον πήγα στο μεγάλο ταξίδι. Τι μου έδωσε εμένα το κράτος, την σημαία την ελληνική και την έχω κρυμασμένη εκεί. Έρχεται ο κόσμος και μου λέει, τι θες εκεί, συντακτοποιήσει καλά το κράτος. Απλούστατα είναι το συντόνι του παιδιού μου και θέλω να το τιμάω, να τον βλέπω. Όπως το είχαν τυλιγμένο το θέλω να το έχω. Δεν μπορώ άλλο, Γιώργο μου, δεν μπορώ κι εγώ. Κουράστηκα πια, δεν μπορώ. Κουράστηκα. Είπα κι εγώ, δούλεψα όλα τα χρόνια να τα μεγαλώσω, να τα σπουδάσω, να τα κάνω άνθρωποι καλοί. Και ήρθα για μια στιγμή, δεν πρόλαβα να